Όπως στο Fortnite, πρώτο βίντεο Fortnite στο κανάλι, αλλά για να μην το καθυστερήσω άλλο, απλά ας πατήσω play. Ένα λεπτό. Να το αλλάξουμε στην Battle Royale. Τέλεια, πάμε. Και ξεκινάμε, πάμε. Ωραία, είμαστε στο lobby. Έχετε τη συγκεκριμένα, σχεδόν. Βρε περιστέρι. Λοιπόν. Το νέο boss είναι αυτό, νομίζω εδώ πέρα είναι. Οπότε απλά δεν έχω πολλά, θα προσπαθήσουμε να το σκοτώσουμε. Αν δεν το σκοτώσουμε, εντάξει μην πάει. Ναι, το έβαλα ακριβώς πάνω στο μετάλλιο. Προς το παρόν δεν βλέπω πολλά άτομα να πάνε προς τα εκεί, αλλά μετά μπορεί να γίνει τα χαμός που θα γίνει τα χαμός. Σιγά μην πάω μόνος μου πέρα. Και μόνος μου να πάω, θα πεθάνω. Και με παρέα να έρθω, θα πεθάνω. Όπου να είναι, θα ανοίξει και ένα κανάλι ένας φίλος μου, οπότε θα μπορείτε να το δείτε, θα σας το αφήσω στην περιγραφή. Μόλις ανοίξει το κανάλι, θα σας το δείξω στην περιγραφή, θα το έχω στην περιγραφή, να πάτε να του κάνετε και αυτό ένα subscribe. Για την ακρίβεια είναι αδέλφια, ένα κανάλι θα έχουν. Όπα, άδεια κατευθείαν μόλις έπεσε έτσι. Δεν έχω ξαναέρθει ποτέ σε αυτό το boss. Δεν έχω δει τι κάνει, που πρέπει να το βαράμε. Θα πεθάνω καλέ, ακόμα δεν έπεσα. Όπα καλέ. Ίσως πάω από πάνω, ίσως είναι καλή τακτική αυτό. Αν μπορούσα να ανεβώ κιόλας θα ήταν ακόμα καλύτερη τακτική. Θέλω να ανεβώ και σε λίγο θα πέσω. Τέλειο. Εντάξει, το να ανεβώ πάνω νομίζω δεν γίνεται. Ή μπορεί να γίνεται. Ένα λεπτό. Σπάμε λίγο εδώ για να δούμε τώρα ίσως γίνεται. Έγινε. Όπα καλέ. Κάτσε, πολύ απότομα. Καλέ, τι loot είναι αυτό στο boss. Το boss μας χάρισε πολλά τελικά. Αλλά για κάποιο λόγο είναι συνεχώς θυμωμένο. Το πώς το λένε Diego, όντως τώρα. Αυτό δεν είναι όνομα για boss ρε φίλε. Αυτό είναι όνομα για τις κότες στο χωριό. Όπα, ποιος έρχεται. Πες μου ότι είναι άτομο τώρα, μην τρελαθούμε. Μην πάθουμε καμιά ανακοπή. Έχουμε και τον άλλο τον Diego να πούμε. Θα έχουμε τώρα και το χοντρούλι.
Α, εντάξει, bot είναι. Και ανησύχησα, λέω, τώρα θα έχουμε και άτομο. Όπα. Οκ, θα έχουμε και άτομο. Φυσικά, σιγά μην ήμουν έτσι. Φυσικά θα έρθει και ένας σπαστικός, υδροκόλλης φυσικά. Να μου χαλάσει την ημέρα, τέλος πάντων. Ωραία, θα τα ξαναπούμε σε... Λοιπόν, οκ, δεύτερο game. Εντάξει, το πρώτο είναι αποτυχία, γιατί όπως είπα στην αρχή, σιγά μην είμαι μόνος μου. Τέλος πάντων. Ας ελπίσουμε τώρα, βασικά, δεν ξέρω τώρα, να πέσω στον boss ή να κάνω ένα απλό ματσάκι. Το σκέφτομαι ακόμα. Δεν ξέρω, χρειάζομαι για μια δεύτερη άποψη. Δεν ξέρω. Τι να πω. Ξέρεις τι. Πώς να κάνω κλασικό ματσάκι, καλύτερα. Πιο καλά θα είναι, πιστεύω. Αλλά ξέρεις τι, είπαμε να σκοτώσουμε τον boss τώρα. Ας σκοτώσουμε τον boss. Άστο το ματσάκι. Ωραία, ας ελπίσουμε ότι μόλις... καλά, εντάξει. Είναι πάρα πολύ κοντά. Εντάξει, είναι πάρα πολύ κοντά. Όλο το λεωφορείο θα πέσει εκεί πέρα. Εκτός από κάποιοι απλά που θέλουν να πέσουν από νωρίς. Γιατί νομίζουν ότι θα πάρουν καλό loot και μπλα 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 και μπλα μπλα μπλα. Θα πάρουν πιο γρήγορο loot από τον άλλον. Εντάξει, αυτά δεν ισχύουν. Δηλαδή, εντάξει, μπορεί απλά να μην... και ας έπαιζες πρώτος, μπορεί να μην βρίσκεις loot. Δεν παίζει κάποιο ρόλο. Φυσικά, εντάξει, γίνεται πανικός. Το περίμενα, εντάξει. Γίνεται πανικό. Εντάξει, το περίμενα. Πιστεύω να το περιμένατε κι εσείς. Δεν πιστεύω να περιμένετε ότι θα είμαστε μόνοι μας. Ούτε καν. Είναι τόσο κοντά. Όλοι τρέχουν για την ευκαιρία. Είναι λες και βγήκε προσφορά στα Lidl και όλοι τρέχουν να την πάρουν. Όπα καλά, γίνεται πολλούς πυροβολισμούς από κάτω. Αυτό το νέο όπλο είναι σπασμένο. Όπα, γιατί σε μένα! Δεν σε βάρεσα εγώ, βασικά εντάξει σε βάρεσα, αλλά... Ο άλλος που σε βάρεσε συνέχεια, τι να πούμε γι' αυτόν. Έλα τώρα που μου κόψε και damage, να πούμε. Έφαγα full damage τώρα, αφού τέλος πάντων. Έλος και με τα ποτάκια να πούμε είναι παντού. Φόφιε. Οπα. Όχι άτομο τώρα. Όχι άτομο. Όχι άτομο. Είπα να κατεβώ κάτω. Μη μου χωθεί άτομο τώρα. Σε παρακαλώ. Ούτε ποτέ. Σε παρακαλώ. Τέλει. Λοιπόν. Θα το κάνουμε σιγά σιγά. Λοιπόν. Άστος λίγο να προσπαθήσω να σκοτώσω τον Diego. Να του κόψουν τουλάχιστον λίγη ζωή. Και μετά, αν είναι μόλις μείνει με λίγη ζωή, θα πάω. Τουλάχιστον, αν πάρω το μετάλλιον, εγώ το θεωρώ νίκη. Γιατί θα έχω τουλάχιστον για μια στιγμή πάνω μου το μετάλλιον. Άνοιξα ανοιχτή την πόρτα, θα με δουν όλοι. Πες μου ότι αυτό είναι άτομο. Αν είναι άτομο, την έχω βάψει. Και τρίτο game, πια πόσα game θα παίξουμε πια για να σκοτώσουμε ένα boss. Έλα, δεν το πιστεύω. Τι, γιατί δεν του κόψε damage. Όπα. Λες και είμαι πολύ μακριά του, ξέρω εγώ. Επιτέλους τρώμε και ένα kill, κανονικό, και έχει bot. Όπα, από πότε τα ποτάκια μου θα με κάνουν parkour. Πρώτη σεζόν βλέπω μποτάκι να σκαρφαλώνει κάπου, αλήθεια. Παίζω 2-3 χρόνια Fortnite, τέτοιο πράγμα δεν το έχω ξαναδεί. Δεν μπορούν να κάνουν τίποτα, τους έχω μπερδέψει όλους. Ακόμα δεν έχει πεθάνει ο Diego, είπα το. Αυτό σημαίνει ότι δεν έχουν καταφέρει ακόμα να τη σκοτώσουν, οπότε
το πρώτο σημάδι ότι ο Diego είναι ένα πάρει δύσκολο boss. Φαίνεται τουλάχιστον πολύ δύσκολο και είναι και δύσκολο. Τι... Δεν το πιστεύω. Γίνεται χαμός εδώ πέρα. Τι είναι αυτό το πράγμα? Αυτό δεν μπορούμε να το σπάσουμε. Γίνεται κάτι, όχι. Ξέρω εγώ, επειδή αυτό ίσως του δίνει ενέργεια και πρέπει να το σπάσουμε. Το σπάξα! Ωραία, έφαγα τον boss. Πρέπει να πάρω το μετάλλιο. Πρέπει να τον φάω. Έλα. Κοίτα να φάμε το μετάλλιον. Δεν το πιστεύω. Κοίτα από πού περνάνε οι σφαίρες. Πρέπει να πάμε γρήγορα. Δεν πρέπει να φύγει μακριά. Όχι. Έλα. Το πιστεύω. Καλά που δεν... Εγώ νόμιζα ότι θα πέθανα. Πάμε γρήγορα. Μια σφαίρα όντως τώρα. Δηλαδή πρέπει να κάνω και reload. Να καθυστερήσω κι άλλο. Τρέχει, αυτός το πάει γκάζι. Τι, πέθανε. Όπα. Να το. Πλάκα κάνεις. Έλα. Αν πάρω το μετάλλιο, ουσιαστικά έχει τελειώσει το βίντεο. Ωραία, το πήρα. Δεν θα τελειώσει το βίντεο. Θα παίξω και το game. Θα παίξω το game και μόλις χάσω, τότε θα κλείσω το βίντεο. Αλλά τώρα πήρα το μετάλλιο, δεν γίνεται να το αφήσω έτσι εδώ. Επίσης, τι κάνει αυτό το μετάλλιο? Δεν έχω ιδέα. Τέλος πάντων, θα το ψάξω και θα μάθω. Τώρα μου πω στο Rift, ξέρω εγώ. Όχι. Τα αμάξια είναι πολύ δολοφονικά, με έχουν φάει χιλιάδες φορές με αμάξια. Επειδή με πατούσαν, επειδή με κάναν για διάφορα πράγματα. Πού πήγε? Να μείνει μέσα, αποκλείεται. Θα μου έλεγε να τρώει damage. Όπα. Όπα. Και ήταν και καλός. Έτσι πιστεύω τουλάχιστον. Όπα, τι κουβαλούσε ο τύπος πάνω του, ρε. Πού το... Πού το έπαιρε? Α, καλά. Εντάξει, δεν θα πάω και για δεύτερο μετάλλιο, φτάνει. Πήρα ένα και μεγάλο το μέσα. Πόσα άτομα είμαστε? 30, οκ. Λίγα. Πάντα όταν έχω μετάλλιο πάνω μου και κουβαλάω μετάλλιο, πάντα νιώθω χωμένος σε εγώ φάση. Ότι αν με σκοτώσουν, ξέρω εγώ, θα πεθάνω στην πραγματική ζωή. Δεν ξέρω, ενώ επειδή έχω μετάλλιο. Απλά έχω μετάλλιο, δεν ξέρω, λες και είναι κάποια διαφορά, ας πούμε.
Όπα. Όπα. Όπα, ρε, τώρα το βλέπω. Βάλω σε 3 μέτρη το άλλος. Συγγνώμη, πού πήγε? Δηλαδή, ακούστηκαν τα βήματά μου από εδώ. Τόσο φασαρία κάνω. Αυτό ήτανε. Νόμιζα άλλο σκοπό. 4 XP και είπα... Έχω πει για πόσα πράγματα, έχω πει για 3 πράγματα. Μύθι. Όπα ρε, κάτι κουβά... Πού τα βρίσκουν αυτά ρε? Αυτό αναρωτιέμαι, πού τα βρίσκουν ρε εσύ? Να πάω κι εγώ να πούμε σε αυτά τα μέρη, να πάω κι εγώ. Ωραία, κάτσε να δεν καθυστερήσουμε τώρα και legendary που βαλούσε. Πω, εντάξει. Όπα, όχι αυτό, θα περάσουμε. Πάρουμε αυτό. Όπα, έκανα βλακία, εντάξει, θα αλλάξω μετά το items. Θα αλλάξω μετά items. Τώρα δεν μπορώ, θα με φάει το άτομο. Τώρα πώς γίνεται ρε φίλε? Όπα, είναι αόρατος. Όχι ρε φίλε! Έλα τώρα ρε μπρο. Τέλος πάντων, αυτό είναι το βίντεο. Τα λέμε! Bye!